Ποια συμπασουσιάστρια δεν θα ήθελες να είσαι? Δεν έχω ιδέα. Του αυτιά. Μπράβο, μόνο. Την οποία τη λένε... Τη Μάγδα. Τι Μάγδα! Τι λαμόγια είμαστε, φοβερό δηλαδή, είναι φοβερή. Λοιπόν, κανένας δεν θέλει, γιατί κυρίες και κύριοι κλέψαν το λεωφορείο του ΚΤΕΛ, έχουν στην τηλεφωνική σύνδεση άλλο αυτό, ναι. Της κλέψαν το λεωφορείο του ΚΤΕΛ. Αυτό τώρα το πρόσεξε. Μήπως το πήρε ο άλλος ο ήρωας με τα χιλιάρικα. Κλέψαν ολόκληρο λεωφορείο του ΚΤΕΛ. Ναι, το πήρανε. Εντάξει, δεν το περάτε, δεν τα γραφήκα. Κλέψαν, φανταστείτε τώρα ότι δεν είναι καν αυτό το θέμα μας, έτσι. Κλέψανε ολόκληρο λεωφορείο του ΚΤΕΛ και έχουν στην τηλεφωνική γραμμή μια κυρία η οποία είναι αυτό της Μάγδας και μιλάει η Μάγδα, τολμάει να πει η Μάγδα ότι η αστυνομία ανταποκρίθηκε εγκαίρως. Δείτε τι ακούει. Εμείς κάναμε ρεπορτάζ θέση η κυρία Λίλη Τζίμα. Ξέρουμε ότι και η αστυνομία κάνει τη δική της. Τι δουλειά κάνει, αφού σου πει ότι η γυναίκα μόνη της? Είναι δυνατόν να μου λες τέτοια πράγματα πρωί-πρωί? Δεν ακούς τι λέει η γυναίκα, Μάγδα? Κάνει η αστυνομία, τι έκανε η αστυνομία? Δεν ακούς τι λέει η γυναίκα μια ώρα? Κάνει η αστυνομία. Αφού έστειλε mail μόνη της η γυναίκα. Κάνει αστυνομία. Χαιροπολί. Κάνει αστυνομία. Μόνη της τα κάνει. Δεν διαφωνώ ότι κάνει και τώρα μη λες τότε κάνει αστυνομία. Άσε να τα πει το πόνο της. Κάνει αστυνομία. Αφού σου λέει ότι μόνη της στέλνει. Μόνη της η γυναίκα. Μόνη της, εντελώς μόνη. Έλα όμως που μετά από λίγο αποδεικνύεται ότι η Μάγδα είχε δίκιο. Αλλά πάλι ακούει Πινελίκη. Κινήθηκαν οι άνθρωποι. Από την ασφάλεια Κατερίνης δεν έχω πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι εκτός Κατερίνης. Μπράβο, αυτό είναι το θέμα. Η Κατερίνη έκανε τη δουλειά της. Ζήτησαν από εδώ από την ασφάλεια, αλλά δεν υπάρχουν κάμερες να καταγραφούν. Μάλιστα. Μη δικαιολογήσει το που πάτησαν.